Να, Σταυρό. Δεν ξαναμπαίνουμε σε αεροπλάνο. Δεν ξαναμπαίνουμε σε αεροπλάνο. Αυτό που είδε τώρα. Θα τα ακούσει πάλι. Σε τέτοια ταξίδια δεν υπάρχω. Μα λαβάζω στέρμα. Δεν υπάρχω, τελείως στέρμα. Με τα μήνια οικονομίες και γάμου. Όχι, κάτσε θα ξαναδεί. Πάρε μας το σώμα χωρέ. Ρε τι γίνεται. Βέβαια έτσι. Πού τα κομπήρι μου. Πού τα κομπήρι μου. Πού τα κομπήρι μου. Πού θα νογιάσει άλλοι ρε. Είναι αξιομνημόνευτα. Εντάξει. Ναι. Πάμε. Πάμε εδώ.